Συνεχίζεται με αμοιωτή ένταση ο πονοκέφαλος για την περιοχή των υψηλών Αλωνίων στην Πάτρα, που τα τελευταία χρόνια έχει γίνει θέατρο για επεισοδιακές καταστάσεις και πρωταγωνιστές ανηλίκους. Μετά τις ανήλικες Ρωμά που έχουν απασχολήσει την επικαιρότητα με τις επαμοιβή περιπτύξεις τους μη ηλικιωμένους, γεγονός που έχει κινητοποιήσει την αστυνομία και έχει γίνει αντικείμενο αντιδράσεων από την πλευρά των κατοίκων, στην πλατεία έχει αρχίσει να αναπτύσσεται ένα άλλο εξίσου επικίνδυνο φαινόμενο, το οποίο είχε αποκαλύψει πριν από λίγο καιρό η εφημερίδα Κόσμος. Μικρές συμμορίες ανηλίκων, αλλοδαπών και Ρωμά κάνουν εμφάνιση με το που πέφτει η νύχτα και εκρήγνεται όταν αυτή προχωρήσει, αναλόγως με τις διαθέσεις και τα σχέδια. Κάτοικοι της περιοχής Πέριξ της πλατείας καταγγέλουν ότι το φαινόμενο όχι απλώς δεν έχει υποχωρήσει, αλλά έχει ενταθεί. Όπως λένε, ομάδες ανηλίκων, αλλοδαπών κυρίως, εμφανίζονται αναπαρέες που στέκονται όρθια επί της πλατείας. Μερικές φορές βάζουν τη μουσική στο τέρμα, ενώ όταν περάσει η ώρα, και αυτό είναι το πιο ανησυχητικό, συμπλέκονται μεταξύ τους, με αποτέλεσμα η πλατεία να μετατρέπεται σε ρινγκ. Δεν είναι λίγες οι φορές που οι συμπλεκόμενοι αναχωρούν με αμοιχές ή με σκισμένα ρούχα, φωνάζοντας και βρίζοντας, όμως δεν είναι και λίγες οι φορές που οι περαστικοί από την πλατεία κάνουν κύκλους για να αποφύγουν τη συνάντηση.